πάρει εδώ. Δεν θα κάτσω πίσω να Κάτσω εγώ. Απλά θέλω να ανεβάσω που έχει. Ευχαριστώ πολύ. Λέει και θα κάτσω από εδώ. Γιατί νομίζεις ότι σε κοροϊδεύω που σου λέω πόσο σ' αγαπώ? Κοίτα, όταν σου ορκίζομαι κλαίω. Η πονηριά σου όσο πάει γίνεται και μεγαλύτερη. Αυτούς τους όρκους τους έχεις δώσει στην Ερμία. Δεν είχα κρίση όταν ορκιζόμουν στην Ερμία. Νομίζω ούτε και τώρα που την παρατάς. Εκείνη την αγαπάει ο Δημήτριος, που εσένα ούτε που θέλει να σε δει. Ω, Ελένη, θεά, νύμφη τέλεια θεϊκή, με τι μπορώ αγαπημένη να συγκρίνω τα μάτια σου, όπως όρημα τα χείλη σου, σαν κεράσια που φιλιούνται, σκέτος πειρασμός. Άσε με να προσχύσω το κεράκι σου, αυτή την πριγκίπισσα του αγνότερου λευκού, αυτή την τέλεια σφραγίδα της ευδαιμονίας. Έχετε βαρθεί κι οι δύο να παίξετε μαζί μου για να γελάσετε. Τρόπους αν είχατε για να ήσασταν λιγάκι πολιτισμένοι, δεν θα με προσβάλλατε τόσο πολύ. Το ξέρω με μισείτε. Γιατί ενώσατε και την κακία σας για να με κοροϊδεύετε? Ανταγωνιστές είσαστε κι οι δύο για την αγάπη της Ερμίας. Και τώρα πάλι ανταγωνιστές για το ποιος θα με ρεζιλέψει παραπάνω. Είσαι άσπλαχνος, Δημήτριε. Σταμάτα πια. Εσύ αγαπάς την Ερμία και ξέρεις ότι το ξέρω. Σου παραχωρώ όλο μου το μερίδιο στην αγάπη της Ερμίας. Χάρισέ μου κι εσύ το δικό σου στην καρδιά της Ελένης, που την αγαπάω και θα τη λατρεύω μέχρι να πεθάνω. Ποτέ στα χρονικά χλεβαστές δεν φλιάρισαν τόσο. Λισανδρέ, χάρισμά σου η Ερμία. Δεν τη θέλω πια και να την αγάπησα κάποτε πάει τελείωσε. Δεν την αγαπάω. Η καρδιά μου τώρα ξαναγυρίζει στην Ελένη, στην πατρίδα, εκεί όπου θέλει να μείνει παντοτινά. Ψέματα σου λέει, Ελένη! Κοίτα την αγάπη σου, αυτή
μυαλί σου. Λύσανδρε, τα αυτιά μου και τα ευγνωμονώ με φέρανε κοντά σου. Μα πες μου, γιατί τόσο άκαρδα μ' άφησες και έφυγες? Φεύγει μακριά όποιος μαγνητίζεται από τον έρωτα. Ποιος έρωτας μπόρεσε από δίπλα μου να πάρει το Λύσανδρό μου? Η όμορφη Ελένη, που η χρυσή της λάμψη σβήνει το φλογερό φέκο στον άστρο. Δεν το πιστεύω αυτό που λένε. Αποκλείεται. Ορίστε, είναι και αυτοί μέσα στο κόλπο. Τώρα κατάλαβα. Ενώθηκαν οι τρεις τους για να μου παίξουν αυτό το ασκούρο παιχνίδι. Κακιά Ερμία. Αχάριστο κορίτσι. Μαζί τους συνομότησες για να με σύρετε σε αυτόν τον άδικο εξευτελισμό. Ήμουν 14 χρονών. Είχα βγει βόλτα με το σκύλο μου στο βουνό. Ανεβήκαμε ψηλά. Φτάσαμε ίσα με την κορυφή του. Πέρα μακριά, όσο έφτανε το μάτι, η θάλασσα. Όταν μεγαλώσω, θα παντρευτώ καπετάνιο, είπα. Μα γιατί δεν θέλω κάθε μέρα να το βλέπω. Όσο η χαρά πιο σπάνια, τόσο πιο μεγάλη. Στα 20, σε ένα ταξίδι πάνω, Σκόπελο Αλόνισο, τον γνώρισα. Ηλία τον έλεγαν. Ήταν καπετάνιος. Αρπάχτηκα από το φτερό του δελφινιού του και σαλπάραμε μαζί. Λαμπρή γιορτή. Οι επίσημες ημέρες είναι αραιές μες στη μακριά σειρά του χρόνου. Σαν ακριβά πετράδια, λιγοστά βαλμένα στο περιδέρεο. Αρμενήσαμε στα πέλαγα και όταν η αρμύρα πότισε για τα καλά το πετσί μας, εκείνος με άφησε μόνο σε ένα ερημονήσι. «Θα ξανάρθω», μου φώναξε πάνω από το δελφίνι και χάθηκε βαθιά μέσα στον ορίζοντα, εκεί που σμίγουν νερό και ουρανός και γίνονται ένα. Σαν την κασέλα μου είναι ο χρόνος που σε κρύβει ή σαν το αρμάρι που το φόρεμα φυλάει κάποια στιγμή ξεχωριστή για να ομορφαίνει. Είμαι 45 χρονών. Έχω βγει βόλτα με το σκύλο μου στο πάρκο. Κάθομαι στο γρασίδι και διαβάζω το ρόλο μου. Είμαι ηθοποιός. Σέξπιρ. Σονέτο 16. Ευλογημένη να είσαι, αγάπη, που μου δίνεις ελπίδα, σαν μου λείπεις θρίαμβο όταν σε έχω. Απόψε έχω πρεμιέρα στο Θέατρο των Αλλαγών. Στο κοινό βρίσκεται ο Ηλίας. Προσωπική ιστορία μπερδεμένη με το σονέτο 144 του Σέξπιρ. Και πάλι, όπως το έχω ξανακάνει, σου γράφω. Χρόνια μετά από εκείνο το βράδυ που χαιρετιστήκαμε για τελευταία φορά. Βλέπεις, φοβήθηκα το δικό σου παραπάνω. Μου αρκούσε ό,τι είχαμε ως τότε, ως εκείνο το βράδυ. Ήμουν μικρή και ήθελες από μένα μεγάλες αποφάσεις. Αρνήθηκα το δικό σου παραπάνω
πάνω και έφυγα. Κι ας ένιωθα τόσα, που με τα χρόνια και τις εμπειρίες γιγαντώθηκαν. Το δώρο σου αυτό με μνήμη ανεξίτηλη, βαθιά υποχαραγμένο μέσα μου, πάνω από κάθε μάτο κατεβατό του υψώνου, πέρα από ημέρες και όρια. Όλα όσα σε θύμιζαν από τότε, από εκείνες τις μέρες, φωτογραφίες, δώρα σου, ρούχα, μυρωδιές, τα σκόρπισα. Με μια φτωχή καταγραφή ηλίδα θα περισσώσω. Όχι ότι μετάνιωσα για εκείνες τις μέρες, ότι μετάνιωσα για ό,τι ένιωθα για σένα. Όμως, σταθμά δεν θέλω την αγάπη σου για να ζυγίσω. Το να κρατώ βοηθήματα για να σε θυμηθώ θα σήμαινε φλισμονιά εντός μου να δεχτώ. Προτιμώ να σε έχω ζωντανό στο μυαλό μου χωρίς αποδείξεις της ύπαρξής σου. Ξέρω ότι δεν ήσουν ψέμα. Προσωπική ιστορία και σονέτο νούμερο 53 του Σέξπιρ. Στα 19 μου ερωτεύτηκα τρελά και παράφορα τον πρώτο μου άντρα. Ήμουνα σαν να ήμουν αμαγιαμένη, λες και δεν είχα ξαναδεί άντρα ποτέ στη ζωή μου. Κατάφερα και τον παντρεύτηκα, παρόλο τις αντιρρήσεις των γονιών. Νόμιζα τώρα θα είμαι τόσο ευτυχισμένη, ήμουν και όλα ήταν ιδανικά. Μετά όμως από λίγο όλο αυτό το σκηνικό άλλαξε. Κατάλαβα ότι φλέρταρε με άλλες γυναίκες, ότι δεν μου έδινε σημασία. Παρακαλούσα να μου ρίξει ένα βλέμμα, είμαι κι εγώ εδώ, να ακούσω κάτι, ότι με προσέχει. Τίποτα. Δεν γυρνούσε να με κοιτάξει καθόλου. Πραγματικά βασανιζόμουν. Ποια είναι η ουσία σου, από τι άραγε είσαι πλασμένος και 1002 σκιές ακολουθούν πιστά? Καθένας έχει μία σκιά, έτσι είναι ορισμένο. Και ο ένας εσύ μπορεί να δανειστεί κάθε σκιά. Ζωγράφισε τον Άδωνη και εικόνα του δική σου. Φτωχή απομίμηση θα βγει. Πραγματικά για μένα ήταν ο Άδωνης μου. Δεν υπήρχε κανείς άλλος άντρας. Ήταν ο Θεός μου στην κυριολεξία. Ντρέπομαι να πω ότι ήμουν τόσο πολύ ερωτευμένη που όταν η κόρη μου ήταν μωράκι, σκεφτόμουν να αυτοκτονήσω για χάρη του. Δεν με ενδιαφέρε ούτε καν το ίδιο μου το παιδί, μόνο εκείνος. Βέβαια, η σταγόνα ξεχύλισε το ποτήρι όταν κατάλαβα ότι εκείνος φλέρταρε την ίδια μου τη μητέρα. Ξέρω, ήταν όμορφη γυναίκα, αλλά νόμιζα ότι είναι στο μυαλό μου, αλλά το είδα πολλές φορές, οπότε σιγουρεύτηκα. Και την καλύτερη μου φίλη. Αυτό μου έφτανε. Λέω, δεν μπορώ να συνεχίσω άλλο με αυτόν τον άνθρωπο, θα πεθάνω, δεν γίνεται. Και έτσι αποφάσισα να τον αφήσω, χώρισα μαζί του, του έβαλα τα ρούχα του σε σακούλες μαύρων σκουπιδιών, γιατί όλη αυτή η αγάπη έγινε μίσος απέναντί του, και τον άφησα. Βέβαια μου πήρε 10 με 12 χρόνια να το ξεπεράσω, αλλά τα κατάφερα. Τα κατάφερα και τον ξεπέρασα. Λένε ότι το κακό είναι ο υπηρέτης του καλού. Οπότε όλες αυτές οι δύσκολες καταστάσεις που περνάμε, στο τέλος μας κάνουν καλό, όταν τις ξεπεράσουμε τελικά. Αισθανόμαστε ότι προχωράμε μπροστά και έτσι εξελισσόμαστε. Σονέτο 121, προσωπική ιστορία, με τίτλο «Η επίκριση». Πήγαινα δημοτικό τότε που άρχισα να καταλαβαίνω πως η επίκριση των άλλων με ενοχλεί πιο πολύ από ό,τι έπρεπε. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα να το ανταποδίδω πίσω με την κακή μου συμπεριφορά, επιβεβαιώνοντας έτσι την επίκριση των άλλων προς εμένα. Πιο καλά να είσαι αισχρός, παρά ίσως να σε νομίζουν. Και ενώ δεν είσαι, το είσαι τους πάντα να σε προσβάλλει. Να χάνεις την αγνή ειδονή, γιατί τη δυσφημίζουν όχι τα αισθήματά σου, μα η γνώμη που έχουν οι άλλοι. Αυτό έχει αποτέλεσμα να μην μπορώ να κάνω εύκολα φίλους και σχέσεις, ένιωθα απομονωμένος, ήξερα ότι έπρεπε να ζητήσω βοήθεια
Αλλά το να ζητάς βοήθεια ήταν ταμπού, ειδικά για εμάς τους άντρες. Ξένες ματιές, μοιχές και ψεύτρες. Πώς τολμούν να γνέφουν σαν συνωμότες στο αίμα μου που από τον πόθο βράζει. Μέχρι που ήρθα στο θέατρο των αλλαγών. Και συνειδητοποίησα ότι το να ζητάς βοήθεια είναι δύναμη και όχι ντροπή όπως εσφαλμένα νόμιζα. Όχι, είμαι αυτός που είμαι. Κι αν με την κάνει αυτή δείχνουν την ασωτεία μου, διηγούνται τη δική τους. Δεν θα κρίνουν τις πράξεις μου οι έκφυλοι λογισμοί τους. Εκτός κι αν στη φαυλότητα τη γενική πιστεύουν. Όλοι κακοί και στην κακία τους ζουν και βασιλεύουν. Όλοι χρειαζόμαστε κάποια στιγμή βοήθεια στη ζωή μας και είναι φυσιολογικό. Αρκεί να βρούμε τη δύναμη να τη ζητήσουμε χωρίς να εστιάζουμε στο τι θα πει ο ένας και ο άλλος. Και τώρα κουρελιάζεις την παλιά μας την αγάπη και συμμαχείς με άντρες για να κοροϊδέψετε τη φίλη σου. Δεν είναι στάση φίλης αυτή. Δεν σε κοροϊδεύω. Εσύ με κοροϊδεύεις, φαίνεται. Εσύ δεν έβαλες τον Λίσανδρο για κοροϊδία να με κυνηγάει από πίσω και να υπενεί τα μάτια μου και την ομορφιά μου. Και εσύ δεν έβαλες τον άλλο σου αγαπητικό, τον Δημήτριο, που πριν από λίγο με έδιωχνε με τις κλωτσιές να με αποκαλεί ξαφνικά θεά, νύμφη, θείο και σπάνιο πλάσμα, εξαίσια και ουράνια. Τι εμπεγμός! Να με λυπάσαι θα έπρεπε κι όχι να με χλεβάζεις. Δεν καταλαβαίνω τι είναι αυτά που λες. Καταλαβαίνεις και πολύ καταλαβαίνω. Μπροστά μου παίρνεις δίχως θλιμμένα, αλλά μόλις την πλάτη μου γυρίσω, αρχίζεις τα αστεία και τις γκριμάτσες με τους άλλους. Αλλά δεν πειράζει. Κύριε, συνεχίστε το παιχνιδάκι σας. Τόσο πολύ θα σας αρέσει. Εμένα πια μόνο μου γιατριά είναι η φυγή ή ο θάνατος. Περίμενε, καλή μου Ελένη. Κάτσε να σου εξηγήσω. Αγάπη μου, ζωή μου, ψυχή μου, όμορφη Ελένη. Έξοχα. Γλυκέ μου, γιατί την κοροϊδεύεις έτσι κατάμετρα? Αν δεν μπορείς εσύ να τον σταματήσεις με τα παρακάλια, πες μου και θα τον αναγκάσω με τη βία εγώ να πάψει. Ελένη, σ' αγαπώ. Στορκίζομαι στη ζωή μου που σ' αγαπώ αληθινά. Και εγώ σου λέω ότι σ' αγαπώ περισσότερο από όσο μπορεί αυτός να σε αγαπήσει. Έτσι λες! Αυτό πάμε πιο πέρα να μου το αποδείξεις. Εμπρός, έλα. Λίσανδρε, τι πας να κάνεις? Παράτα με, αγάπω. Όχι και έτσι, κύριε. Κάνεις πως θες αυτή να φύγεις, λες ότι θα έρθεις και ακόμα εδώ είσαι. Παλιό, κρεμάσαι με. Και θα σου δώσω μια και θα σε πετάξω μακριά σαν φίδι. Πώς έγινες τόσο σκληρός? Πώς τέτοια αλλαγή, αγάπη μου? Αγάπη μου, αντε παράτα με, γύφτησα. Παράτα με. Μακριά μου είπα. Πες πως είναι αστεία αυτά που λες. Ηρέμησε, καλά σου λέει. Και εσείς οι δύο ηρεμήστε πια, φτάνει. Δημήτριε, ο λόγος που δώσαμε ισχύει. Το λόγο σου δεν το πιστεύω. Μα τι πρέπει να κάνω για να μ' αφήσει? Να τη χτυπήσω, να τη δείρω, να τη σκοτώσω. Τη μισώ, εντάξει. Αλλά δεν θέλω και να τη ακατέψω. Μου έκανες το μέγιστο κακό με αυτό που είπες. Πως με μισείς. Με μισείς. Με μισείς. Πώς γίνεται να με μισείς? Πώς? Τι άλλαξε? Τι άλλαξε, αγάπη μου? Δεν είμαι η Ερμία σου. Δεν είσαι ο Λισανδρός μου. Όμορφη είμαι. Όπως και πριν. Απόψε το βράδυ μου λες πως μ' αγαπούσες
Το ίδιο βράδυ είναι ακόμα. Κι όμως, με έχεις αφήσει. Γιατί με παράτησες. Μα το Θεό, δεν ξέρω τι να πω. Αλήθεια λες. Σονέτο 53 και προσωπική ιστορία. Το 2013, όταν ήμουν τριτοετή στην αγγλική φιλολογία και διαβάζαμε για τον Σέξπιρ, δεν φανταζόμουν ποτέ ότι θα έρθει μια στιγμή να παίξω σε παράσταση για αυτόν και να πω το σονέτο. Βέβαια, δεν φανταζόμουν τότε ότι θα έμενε και σε δραματική. Αλλά εντάξει, αυτό είναι άλλη ιστορία. Διάβασα λοιπόν το σονέτο 53, όπου ο Σέξπιρ περιγράφει τον έρωτα της Ελένης για τον Δημήτριο. Και σκέφτηκα ότι η ζωή κάποια στιγμή μου το ανταπέδωσε και εμένα, και σαν αντίστοιχη Ελένη ερωτεύτηκα και εγώ έναν Δημήτριο. Ποια είναι η ουσία σου, από τι είσαι άραγε πλασμένος, και 1000 κρυφές σκιές πιστά σε ακολουθούν. Καθένας από μιας έχει μόνο μια σκιά. Τον γνώρισα 15 Αυγούστου του 2023. Περίμενα το λεωφορείο εκεί κοντά στον κεραμικό όταν πετάχτηκε με το μηχανάκι μπροστά μου. Αφού βεβαιώθηκε ότι ήμουν καλά, γνωριστήκαμε. Η γνωριμία μας κράτησε όσο και ένα όνειρο θερινής νυχτός. Μία νύχτα. Αλλά για κάποιο λόγο εμένα μου έμεινε. Με χάραξε, είναι αυτό που παθαίνω με τον έρωτα. Μαγευόμαστε. Περίγραψε τον Άδωνη και η εικόνα δικιά του μια φτωχή δικιά σου απομίμηση. Τον ξαναείδα τυχαία πριν από λίγες ημέρες. Δεν μπορέσαμε να μιλήσουμε. Ήθελα τόσο πολύ να του πω ότι παίζουμε μια παράσταση και θα τον αναφέρω. Δεν θα το μάθει ποτέ, αλλά έστω και εννοητικά, εγώ το αφιερώνω. Περί γαστρονομικής υποκρισίας. Ελάφι με δαμάσκηνα, μεγαλωμένο και φροντισμένο στο κτήμα Τάβερ. Μεγαλωμένο και φροντισμένο. Μες στον κατάλογο ήταν γραμμένο. Για ένα ζώο, ένα ελάφι, σε μία ταβέρνα στη Γραβιά. Μόλις το διάβασα, καμία τύψη. Και βίγκανά μου θα είχα υποκύψει. Η ταβερνιάρα ευθυζόταν. Από τι πήγε ο τέλος Μπάμπη? Ο φροντισμένος μέσα στο κτήμα. Μη σε μέλη, πήγε από COVID. Μήπως δεν θέλεις να φας ελάφι? Να φέρω φάβα, που θα σ' αρέσει. Μη φέρεις φάβα, καλή μου βλάχα, ένα ελάφι θα φάω μονάχα. Σονέτο 138. Ο Σέξπιρ μας μιλάει για ένα άλλο είδος υποκρισίας, την υποκρισία μέσα σε μία σχέση. Εκείνος κρύβει τα χρόνια του και αυτή τον απατά. Και οι δύο γνωρίζουν όλη την αλήθεια, αλλά υποκρίνονται. Γιατί? Επειδή ο συμβιβασμός τους βολεύει. Η αγάπη μου ορκίζεται. Είμαι πλασμένη εγώ από αλήθεια. Την πιστεύω, αν και μου λέει ψέμα. Έτσι μπορεί να με νομίζει άμαθο νεαρό. Αδίδακτο στο απατηλό του κόσμου αυτό το πνεύμα. Θεωρώντας λοιπόν μάταια πως νέο με θεωρεί, κι ας ξέρει πως οι μέρες μου καλές έχουν περάσει, έχω την ψεύτρα γλώσσα της απλά εμπιστευτεί. Και έτσι και από τις δύο πλευρές η απλή αλήθεια πάσχει. Αλλά
Γιατί να μην το πει πως έχει αμαρτήσει? Κι εγώ γιατί δεν λέω πως είναι γέρος? Να γιατί. Το άριστο ρούχο του έρωτα είναι η δίθεν πίστη. Και αγάπη γριά δεν αγαπά τα χρόνια της να πει. Ξαπλώνομαι στα ψέματα, εγώ και αυτή μαζί μου. Οι αμαρτίες, τα ψέματα, απόλαυση μας δίνουν. Δεν θέλω να σε ξαναδώ στα μάτια μου. Και δεν στο λέω αστεία. Πως εσένα σε μισώ. Και αγαπάω την Ελένη. Τι! Εσύ φταίς για όλα, αχύρτησα! Λουλούδι! Απατηλό! Αγάπης κλέφτρα! Μα δεν τα βλέπω! Δεν τα βλέπω εγώ! Που νυχτιάτικα ήρθες εδώ! Για να κλέψεις την καρδιά του αγαπημένου μου! Ωραία τα λες, μα την πίστη μου. Μα δεν έχεις καμία σεμνότητα. Κορίτσι σε δεν τρέπεσαι. Ούτε ηθνοτροπής δεν έχεις. Θέλεις να αναγκάσεις την δικιά μου γλώσσα να σου πει λόγια σκληρά. Αναχαθείς. Ντροπή σου υποκρίτρια. Άψυχη. Μαριονέτα. Μαριονέτα, άψυχη εγώ. Ώστε αυτό ήταν το σχέδιό της. Τώρα καταλαβαίνω που το πήγαινε. Τους έβαλε να συγκρίνουνε το ύψος των δυο μας και αυτή τελειώθηκε όσο μπορούσε και με την κορμοστασιά της και το μακρύ της στο κορμί και τον μπόι της κατάφερε να βγει στα μάτια του θριαμβεύτρια. Και νομίζεις ότι ψήλωσες τόσο πολύ επειδή εγώ είμαι μικρόσωμη και κοντή? Πόσο κοντή είμαι? Μίλα ξυλόκοτα μπογιατισμένη λέγε. Πόσο κοντή είμαι? Είμαι αρκετό ψηλή για να φτάνουνε τα νύχια μου στα μάτια σου. Σας παρακαλώ κύριοι, παρόλο που γελάτε μαζί μου, μην την αφήσετε να με πειράξει. Κακιά δεν ήμουν ποτέ, ούτε και ξέρω από καυγάδες γυναικείους. Εγώ είμαι απλώς ένα δειλό καλό κορίτσι. Μην την αφήσετε να με χτυπήσει. Μην νομίζετε πως επειδή είναι πιο κοντή από μένα, μπορώ μαζί της να τα βάλω. Κοντή, το ξαναείπε. Τα ακούσατε? Καλή μου Ερμία, γιατί είσαι τόσο κακιά μαζί μου? Εγώ πάντοτε σε αγαπούσα. Πάντα πίστευα, ποτέ δεν έλεγα τα μυστικά σου, δεν σε πρόδωσα ποτέ. Μόνο από αγάπη στον Δημήτριο, του αποκάλυψα ότι ο Λύσανδρος και εσύ θα το σκάβετε για το δάσος. Ο Δημήτριος ακολούθησε σένα. Εγώ από αγάπη ακολούθησα τον Δημήτριο, που από τότε όμως μου κακοφέρεται και μάλιστα με απείλησε ότι θα με διώξει με τις κλωτσιές, θα με χτυπήσει, έως ότι και θα με σκοτώσει. Όμως τώρα αφήστε με να γυρίσω πίσω στην Αθήνα, εκεί την τρέλα μου να κρύψω πίσω, σας δεν θα έρθω πια. Αφήστε με να φύγω, αφήστε με, αφήστε με. Μα αφού βλέπετε πόσο άκακη είμαι και πόσο απλοϊκή. Και γιατί δεν φεύγεις? Ποιος σε κρατάει? Και γιατί δεν φεύγεις? Ποιος σε κρατάει? Μια τρελή καρδιά που αφήνω πίσω εδώ. Ποιος? Ο Λυσανδρός? Όχι, ο Δημήτριος. Μη φοβάσαι, Ελένη. Η Ερμία δεν θα σου κάνει ποτέ κακό. Φυσικά, κύριε, και δεν θα κάνει κακό.
και δεν έχει ανάγκη να της παίρνεις εσύ το μέρος. Αχ, όταν θυμώνει γίνεται βίαιη και στρίγκλα. Από το σχολείο τέτοια στριβμένη ήτανε. Και είναι άγρια, μην τη βλέπετε έτσι, κοντούλα. Κοντούλα! Όλο για τον boy μου μιλάς! Μα πώς της επιτρέπατε να μου μιλάει έτσι! Θα της ορμήξω! Φύγε από εδώ, Νάνε! Μην τα μιλείς τα για ανθρώπου. Βακί, βαλανιδάκι. Άσε την ησυχή. Μην ασχοληθείς με την Ελένη πια, ούτε το μέρος της να πάρεις. Γιατί αν δείξεις έστω και ελάχιστο αίσθημα για αυτήν, θα το πληρώσεις ακριβά. Πάμε πιο πέρα τώρα, τολμάς. Πάμε να δούμε ποιος έχει δικαίωμα στην καρδιά της. Εσύ ή εγώ. Έλα πίσω μου. Να έρθω πίσω σου. Εγώ. Δίπλα σου έστω. Εσύ παλιοθήλικο φταίς για όλη αυτή τη φασαρία! Α, θες να φύγεις, Πού πας? Δεν σου έχω καμιά εμπιστοσύνη και δεν μένω ούτε στιγμή μαζί σου. Γιατί όλο καβλάδες θέλεις. Στα χέρια είσαι πιο γρήγορη να με χτυπήσεις. Αλλά τα πόδια μου είναι μακρύτερα. Να τα προλάβεις, μην προσπαθήσεις. Αχ, γιατί να συμβαίνουν όλα αυτά σε μένα, δεν ξέρω πια τι να πω. Τα έχω χαμένα. Σονέτο 116 και προσωπική ιστορία. Ήμουν 12 χρονών, καλοκαίρι, όταν ερωτεύτηκα για πρώτη φορά. Ένα αγόρι από την καλοκαιρινή παρέα με πρόσεξε. Με κοιτούσε, τον κοιτούσα. Όλα ήταν στην καρδιά και στη ματιά μας. Ο έρωτας φώτισε τη ζωή μου. Είναι άστρο για την κάθε βάρκα που περιπλανιέται. Έτσι πήγε σχεδόν όλο το καλοκαίρι, μέχρι που ήρθε η απογοήτευση. Ήταν μια μαχαιριά στην καρδιά. Άρχισε να κοιτάζει ένα άλλο κορίτσι. Η αγάπη δεν ήταν αγάπη αν έσπευσε να λιωθεί στις πρώτες αλλοιώσεις ή αν με την πρώτη εκτροπή αμέσως εξετράπη. Όμως, κόντρα στον πόνο και στον φόβο, η πίστη μου στην αληθινή αγάπη δεν έσβησε μέσα μου. Σημάδι στη στεριά είναι που δεν κουνιέται, ακράδαντη και ακλόνητη την δοκιμία τελίζει. Επιμένω να πιστεύω στον έρωτα που κρατάει για πάντα. Τον έρωτα, ώρες και εβδομάδες δεν τον αλλοιώνουν. Θα αντέξει μέχρι το στερνό του κόσμου μας το δίλη. Και όπως καταλήγει ο ρομαντικός ποιητής, αν είναι πλάνη όλα αυτά, τότε ποτέ δεν έγραψα και ουδής έχει ποτέ αγαπήσει. Προσωπική ιστορία με τίτλο «Η αναγέννηση του Φίνικα» και σονέτο νούμερο 10. Μετά το πέρας του COVID, η ζωή μου νομίζε κανονική. Βέβαια, θα έπρεπε να νιώθω χαρούμενη και όχι κανονική, γιατί είχα ξεπεράσει αυτή την κρίση χωρίς απώλειες. Κι όμως, η ζωή μου ήταν κάθε μέρα σπίτι, δουλειά, δουλειά, σπίτι. Και δεν είχα ενέργεια και όρεξη για τίποτα. Παραιτήθηκα από τη δουλειά μου και ύστερα από λίγο χώρισα. Ο Αλέξης ήταν ο άνθρωπος που πίστευα ότι θα μείνει μαζί μου, αν όχι για πάντα. Ίσως για κάποια χρόνια παραπάνω. Ήταν ο πρώτος άντρας που ερωτεύτηκα. Και ύστερα ξεκινήσαμε και αυτές οι φρικτές
Έβλεπα ειδήσεις ελληνικά, θυμάμαι. Υπνοτιζόμουν με το κακό και με τις φλόγες που καίγανε ανθρώπους, περιουσίες και το τελευταίο φως που υπήρχε μέσα μου. Ντροπή που δεν το ομολογείς. Δεν αγαπάς κανέναν. Ούτε για το ίδιο σου το εγώ να προνοείς δεν θες. Έτσι δεν άρχισε να ξεκινήσει η κατάρρευση. Οι κρίσεις άγχους έγιναν η νέα μου πραγματικότητα και εβδομάδα παραβδομάδα, για 8 ατελείωτους μήνες, περνούσα περίοδους τρόμου που κρατούσαν 3-4 μέρες. Οι κρίσεις αυτές με έβρισκαν κάτω από τα σκεπάσματα, τρέμοντας και νιώθοντας ανήμπορη. Ναι, κάποιο μίσος φωνικό τόσο σε κυριεύει, που αδίστακτα εναντίον σου έχει συνομωτήσει. Ήμουν μια αποτυχία. Και όλοι, αργά ή γρήγορα θα το καταλάβαιναν. Ένιωθα το θάνατο να με πλησιάζει και έχασα ακόμα και την όρεξή μου για φαγητό. Τούτο το ωραίο οίκημα να ερειπωθεί γυρεύεις, ενώ με πόθο θα έπρεπε να το διατηρήσεις. Όμως, παρά το σκοτάδι, υπήρχε κάτι μέσα μου, μια σπίθα που αρνιόταν να σβήσει. Κάποια στιγμή παρακολούθησα την παράσταση «Το όνειρο ενός γελίου ανθρώπου» με τον Άρη Σερβετάλη. Και κάτι κουνήθηκε μέσα μου. Να ζει το μίσος σε πιο όμορφο σπίτι από την αγάπη. Έτσι αποφάσισα να δοκιμάσω και κάτι ακόμα, κάτι που θα με έβγαζε από τα όρια μου και τον εαυτό μου. Και έτσι γράφτηκα στο Θέατρο των Αλλαγών. Και τότε ανακάλυψα ένα κόσμο γεμάτο συναισθήματα, γεμάτο πειραματισμούς και κατανόηση. Το θέατρο με βοήθησε να καταλάβω πως δεν ήμουν μόνη. Μέσα από τους ρόλους και από τις σκηνές βρήκα ξανά κομμάτια του εαυτού μου που είχα ξεχάσει. Κάνε για την αγάπη μου μια εικόνα του εαυτού σου, ώστε σε σένα να ζει ομορφιά και στους δικούς σου. Το θέατρο μου έδωσε πίσω τις 1000 ζωές που μου είχε στερήσει η κανονικότητα. Επιθυμητή συνάντηση στη Βαρκελόνη. Ιστορία και σονέτο Σέξπιρ αριθμός 87. Όνειρο περίπνης νυχτός. Οι άνθρωποι γινόμαστε δυστυχισμένοι γιατί προσπαθούμε να προσαρμόσουμε το όνειρό μας στην πραγματικότητα, αντί να προσαρμόσουμε την πραγματικότητα στο όνειρό μου. Και εκεί ξεκινάει και η δυστυχία μου. Έτσι κι εμείς, με τους τελείως λάθος τρόπους πορευτήκαμε, τους λάθος χάρτες πλοηγηθήκαμε, τα ίδια λάθος τελείως σχέδια κάνουμε, με τους ίδιους λάθος για πέρα τρόπους αποτύχαμε, τις ίδιες λάθος πόλεις προσπεράσαμε μαζί. Μούρθια, Βαρκελόνη, Παμπλώνα, Μαδρίτη, Σεβίγια, Γρανάδα. Ο μόνος λόγος που θα επέστρεφα ήταν για να διορθώσω τα λάθος ονόματα των πόλεων. Τα ίδια πέρα για πέρα λάθη κάναμε, τρομερά και ασυγχώρητα. Αυτό ήταν και ο λόγος που δεν ξανασυναντηθήκαμε ποτέ, παρά μόνο στη Βαρκελόνη, και αυτό εκ παραδρομής. Μπαίνοντας σε ένα λάθος μουσείο που έκοβε λάθος εισιτήρια για λάθος επισκέπτες, για να θαυμάσουν τα λάθος αριστουργήματα των λάθος καλλιτεχνών. Σε είδα να μπαίνεις λαθρέα σε ένα λάθος μουσείο για να θαυμάσεις ένα λάθος αριστούργημα και να χρονοτριβείς μπροστά του. Τυχαία δεν νομίζω, αλλά δεν θα το μάθω και ποτέ. Ύστερα ξανασυναντηθήκαμε άθελά μας. Όχι επειδή το θέλαμε, όπως συναντιούνται οι χορευτές μιας στρατικοχορευτικής παράστασης στη δεύτερη πράξη του έργου. Τελικά, συναντηθήκαμε για πρώτη και τελευταία φορά σε μια πόλη όπου οι διαβάτες ποδοπατούσαν αποφθέγματα αρχαίων και λατίνων ποιητών. Διογέννης. Ο έρωτας είναι η ασχολία των αργόσχολων. Μένανδρος. Τίποτα ίσο ή ανώτερη από τον έρωτα και την αγάπη. Ανώνυμος. Όσοι αγαπούν υπερβολικά, μισούν και υπερβολικά. Έρος ανήκατε μάχα. Σοφοκλής. Η όριμη αγάπη είναι να αγαπάς και όχι να σ' αγαπούν. Ήρβιν Γιάλλον. Αν θες να σ' αγαπούν, να αγαπάς. Σενέκας. Τελικά καταλάβαμε ότι για να κατακτήσεις
την ευτυχία τόσο στη ζωή όσο και στον έρωτα, χρειάζεται κάτι πολύ ανώτερο από αυτό το απλό δεδομένο της αναπνοής. Ό,τι πιωτά έχω πιει, τι δάκρυα από σιρήνες, αποσταγμένα σε δοχεία, απέσια σαν τον Άδη, ελπίδες άλφα στους φόβους μου και φόβους στις ελπίδες. Και κάθε φορά που νόμιζα ότι κέρδιζα, πάντοτε είχα χάσει. Και τι φοβερά σφάλματα διέπρα την καρδιά μου, κάθε φορά που ευλογημένη όσο ποτέ είχα νιώσει. Νίκησα, νικήτρια, δεν ξέρω. Το μόνο που ξέρω είναι ότι είμαι γεμάτη πληγές, αλλά στέκομαι ακόμα όρθια. Καλά Χριστούγεννα. Είχαν την ωραία ιδέα να φέρουν κάτι πράγματα για να πούμε και να φάμε. Κάτι πάρτι δηλαδή. Αν θέλετε να μείνετε λίγο, να τα πιάσουμε, να φάμε, να πιούμε. Εδώ λοιπόν θα κάνουμε ένα αυτοσχέδιο μικρό πάρτι και μείνετε μαζί μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.